έπρεπε σήμερα εδώ να καταθέσουμε τις προτάσεις μας στο νομοσχέδιο που από ό,τι έχω μάθει έχει ήδη κατατεθεί, τροπολογία. Αν δεν έχει κατατεθεί από ό,τι μας είπε να κατατεθεί αύριο, που δεν, από ό,τι έχω μάθει θα μας πει, δεν προβλέπει καμία χρηματοδότηση πέρα από ό,τι έγινε το προηγούμενο πράσινα ταμεία και όλα αυτά που έλεγε το προηγούμενο νομοσχέδιο. Το πράσινο ταμείο δεν μπορεί να πάει χρήματα για τη διαχείριση του πάρκου. Θέλουμε λοιπόν συγκεκριμένη πρόταση τι θα γίνει με αυτό το πάρκο. Τι θα γίνει με αυτό το πάρκο, όχι να δοθούν 300, 500 ή 700 χιλιάρικα όπως δοθήκαν στην κάτω λίμνη και τα οποία πήγανε χαμένα. Ένα μακροχρόνιο πρόγραμμα πώς θα συντηρείται, πώς θα δουλεύει και πώς θα χρηματοδοτείται αυτό το πάρκο. Ακόμα και από τους πόρους του ίδιου του πάρκου και από τους κρατικούς πόρους. Χρηματοδότηση λοιπόν, από ό,τι ξέρουμε, να μας πει ο εκπρόσωπος του Υπουργού, δεν προβλέπεται για τα λειτουργικά του έξοδα. Αν προβλέπετε, εδώ είναι να μας το πει. Αυτό θα με έχει δει. Εγώ πιστεύω, ακόμα μια πρόταση θέλω να κάνω, θέλω αύριο από εδώ, από τον κόσμο, να ζητήσουμε την έκτακτη συνεδρίαση των δύο Δημοτικών Συμβουλίων και να καταθέσουμε τις προτάσεις μας και τις ουσίες του νομοσχεδίου και να μην κάνουμε ακόμα μια φορά διαπιστώσεις. Εσείς αναδήμαρχος τι έκανες τόσα χρόνια? Να σας πω, το πάρκο, τη δήμαρχος θα κάνει. Το πάρκο Αντώνης Τρίτσης ανήκει στα διοικητικά όρια του Ηλίου. Τι σημαίνει αυτό? Ο Δήμος Αγίων Αργύρων Καματερού κάθε χρόνο καθαρίζει 2.500 και 3.000 στρέμματα χόρτα που είναι στα διοικητικά του όρια, που είναι ιδιωτικές εκτάσεις, χώροι που κινδυνεύουν να καούν. Να κάνουν σπίτια. Εδώ είναι τα διοικητικά όρια του Ηλίου που σημαίνει παίρνουν τα αποδοτικά του πάρκου. Παίρνουν τα αποδοτικά από τα Καρφούρα, από τα Escape και από όλα αυτά τα τώρα που δεν διαθέτει λοιπόν 15-30 χιλιάρικα μας στοιχίζουν γύρω στα 3.000 στρέμματα. Και αν υπολογίσουμε ότι είναι 1.200, πέσει 15 χιλιάρικα να καθαριστεί όλο το πάρκο για να μην κινδυνεύει η φωτιά. Το ίδιο προκλητικά δεν τα διαθέτει και έρχεται και τι λέει, δώσε το μόλο. Γιατί το λέει αυτό? Έτσι φεύγει από τη λογική του καταπατητή, φεύγει από τη λογική να πάω να πάρω τα κτίρια και να δω τι γίνεται και φεύγει και από τη λογική της πίεσης του κόσμου, το πάρκο του είναι και παρατημένο. Ούτε τα σκουπίδια μαζεύεται, ούτε τα χόρτα κόβεται και τα αποδοτικά παίρνετε. Και από ό,τι ξέρω, είναι νούμερα, θα μας πει και εδώ το Δημοτικό Σύμβουλο του Ηλίου, είναι και πάρα πολλά. Σε αυτό το θέμα λοιπόν, γιατί το πάρκο ήταν από εδώ, μεταφέρθηκε από εκεί και όλα αυτά, έχω να κάνω μια πρόταση. Είτε να μεταφερθεί στα διοικητικά όρια των Αγίων Αργύρων Καματερού με τη δέσμευση ότι όλα τα αποδοτικά θα πηγαίνουν στο πάρκο, είτε το πάρκο να γίνει ανοιχτή ζώνη, να μην ανήκει σε κανένα δήμο διοικητικά όρια και τα αποδοτικά του να παίρνουν το ίδιο το πάρκο. Και όταν μιλάω για τα αποδοτικά του πάρκου, τη ευρεία περιοχή, δηλαδή και του Καρφούρ και του Escape και όλα αυτά. Αυτά και μετά βλέπουμε τα υπόλοιπα. Και πώς γίνεται η υπόλοιπη εκμετάλλευση του πάρκου, των χώρων και όλα αυτά. Τώρα γιατί εγώ προαισθάνομαι ότι θα υπάρχουν επιτροπές, εκπροσώποι και όλα αυτά, αλλά επί της ουσίας πάλι δεν θα έχουμε σοβαρή χρηματοδότηση. Άντε να την βγάλουμε κάνα πετάμινο να πληρωθούν και κακόμοιροι εργαζόμενοι που είναι 1,5 χρόνο απλήρωτοι. 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο απλήρωτοι είναι κακόμοιροι. Όταν δεν μπορούν να ζήσουν στην οικογένειά τους και να πάνε λεφτά σπίτι τους και τρώνε στα συσίτια των Δήμων. 1,5 χρόνο τώρα, 1,5 χρόνο, 3 εργαζόμενοι απλήρωτοι και ένας μαγαρίτης. Πρέπει λοιπόν αυτό το θέμα να το είχαμε λύσει ήδη εχθές. Ήδη έχει βρεθεί χρήματα να πάνε στο προηγούμενο φορέα που τους τσεκάσαμε. Οι φορείς ήταν 3. Ήταν ο φορέας του Κηφισού, του Ελαιώνα και του πάρκου, ενοποιηθήκανε σε ένα. Μετά ξεχωρίσανε το πάρκο, αφήσανε τους άλλους στον Ελαιώνα, στο πάρκο του επόμενου φορέα. Τους τσεκάσανε εκεί. Λοιπόν, συγκεκριμένη πρόταση, συγκεκριμένες θέσεις και επί της ουσίας πλέον τι λέμε για το νομοσχέδιο. Τι θέλουμε και τι πιστεύουμε και τι απαιτούμε. Ευχολόγια, διαπιστώσεις, αυτά, εκείνα, έχω καταθέσει τροπολογίες, έχω καταθέσει προτάσεις, να τα πείσουμε, να δεσμευτούμε όλοι και να πιέσουμε στην ίδια κατεύθυνση. Η πολυδιάσπαση, ο καθένας να λέει το δικό του και να λέει εγώ τα είπα τότε, δεν γίνεται τίποτα. Είμαστε όλοι συνυπεύθυνοι, είμαστε όλοι συνένοχοι σε αυτή την ιστορία. Όλοι μαζί πρέπει να παλέψουμε και να έχουμε μία πρόταση, αν μπορεί να είναι δυνατό. Μία συγκεκριμένη. Τι γίνεται με αυτό το κάργο και με τη χρηματοδότησή του. Και δεν μπορεί να μας πει ο Υπουργός ότι θα βάλω 300 χιλιάρικα, 400, 500 και μετά πάλι βλέπουμε. Μα τα βάλανε και κατά διαστήματα και χανόντουσαν.
Το πάρκο δεν είχε επιβιώσει. Έφτανε μια φορά, Έλληνες τα ζωτικά του προβλήματα εκείνη της εποχής, εκείνων των νέων, τέλος πάντων. Άντε πάλι από την αρχή. Μόνιμη λύση και διαρκή λύση για το πάρκο. Και επί της ουσίας, τι λέμε για το νομοσχέδιο και τι λέει αυτό το νομοσχέδιο. Ευχαριστώ πολύ.